μπορούσε να είναι διαφορετικά όταν μέσα στο κατακαλόκαιρο μεγαλειώδεις κινητοποιήσεις, πολύμορφοι αγώνες με χιλιάδες εκπαιδευτικούς, με χιλιάδες εργαζόμενους, με καταλήψεις, σηματοδοτήσαμε ότι δεν θα επιτρέψουμε την αποδόμηση της δωρεάν εκπαίδευσης, τη διάλυση τεχνικής εκπαίδευσης. Θα σταματήσουμε τώρα το καθεστώς διαθεσιμότητων και απολύσεων. Σκοντάψαμε. Υπάρχει από όλους μας μια βαθύτατη εκτίμηση ότι η διακυβέρνηση του τόπου με βαθύτατα αντιδημοκρατικό τρόπο, με κοινωνική αναλγησία, είναι αυτή η οποία καθορίζει δραματικές εξελίξεις με τα είδη μέτρα που πήρε και τα μέτρα τα οποία έρχονται για την εκπαίδευση και για το σύνολο των εργαζομένων. Απολύονται 20.000 μαθητές. Αυτό είναι το περίφημο πολυνομοσχέδιο που έγινε νόμος. Εκ των οποίων είναι 2.000 μαθητές στη Θεσσαλονίκη. Απολύονται 2.500 καθηγητές, εκ των οποίων 350 καθηγητές στη Θεσσαλονίκη. Έχουμε συνέχεια όχι μόνο στο καθεστώς της διαθεσιμότητας και των απολύσεων, τα σχέδια νόμου τα οποία έχει προαναγγείλει ο κ. Αρβανιτόπουλος, σήμερα την τεχνική εκπαίδευση την προσανατολίζουν πλέον ότι θα είναι ιδιωτική. Οι 20.000 μαθητές αυτή τη στιγμή, οι οποίοι δεν έχουν οι ειδικότητες τους να λειτουργήσουν φέτος στα σχολεία, θα πάνε στην ιδιωτική εκπαίδευση, στα ΙΕΚ, στα ιδιωτικά, και συγχρόνως αυτό που προανήκε ο κ. Αρβανιτόπουλος είναι η μαθητεία. Η οποιαδήποτε δυνατότητα εργαστηρίων θα περάσει πλέον έξω στα ιδιωτικά συμφέροντα. Θα πάρει την απάντησή του. Ήδη εκατοντάδες υπογραφές έχουμε μαζέψει στη Θεσσαλονίκη και θα το στείλουμε το συμβόλαιο τιμής, θα μαζεύονται υπογραφές από όλες τις ΕΛΜΕ και από την ΟΛΜΕ. Προχωράμε σε εκδηλώσεις με προβολές ταινιών, συναυλιών, διαμαρτυριών. Αύριο έχουμε μια προβολή ταινία στα Δυτικά, στα ΕΠΑΛ Σταυρούπολης. Σηματοδοτούμε τον ενιαίο αγώνα μας όλοι οι καθηγητές της τεχνικής και της γενικής εκπαίδευσης με τα σωματεία μας την Πέμπτη, με εκδήλωση στις 8 η ώρα στο Δημαρχείο. Προσκαλεσμένοι είμαστε όλοι να απαντήσουμε, να μιλήσουμε, να πούμε τη γνώμη μας, το τι θα κάνουμε εδώ από εδώ και πέρα, με εκπροσώπους της ΟΛΜΕ. Συνεχίζουμε το επόμενο διάστημα. Έχουμε κάνει κέντρα αγώνα στα Δυτικά, τα ΕΠΑΛ Σταυρούπολης, στο κέντρο τον Ευκλήδη, στα Δυτικά το ΕΠΑΛ Καλαμαριάς. Θα είναι με ένα πνεύμα ανατολικά το ΕΠΑΛ Καλαμαριάς. Θα μαζευόμαστε κάθε Τρίτη, θα συζητάμε και ανάλογα με τις εξελίξεις θα αποφασίζουμε και θα απαντάμε.